Έλα. Ιταλία πήγε. Άρα πήγε να βρει αυτόν. Το περίμενα. Να σου πω, σε κλείνω, δεν μπορώ να σου μιλήσω άλλο. Πήγα με το δεξί. Έλα, άσε με κάτω. Δεν χωριστώ να σε κοιτάζω. Είσαι η πιο όμορφη νύφη που έχω δει στη ζωή μου. Να κοιτάξω ποιον. Είσαι ευτυχισμένη. Πολύ. Δεν το βγάλεις. Θέλω να σε κρατήσω εγώ. Θα μ' αγαπάς για πάντα. Ναι. Και θα είσαι μόνο δική μου. Δεν θα πλήσει κανένας άντρας το χέρι του πάνω σου. Θα είσαι μόνο δική μου. Ορκίσου. Ορκίσου. Ορκίζομαι. Και με καρδιά και με σώμα ύστερα με σβήσαν. Μα θέλω να μου πουν ποιος μ' αγαπάει ακόμα. Ποιος μ' αγαπάει ακόμα. Στεναχωρήθηκε πολύ η μάνα μου που δεν ήρθα για φαγητό. Κατάλαβα. Δικαιολόγησα με. Ναι, Γεωργία, μου έχει στοιχήσει πολύ αυτό με την άλκηστη. Καλά, θα σε πάρω μετά. Είσαι η μοναδική γυναίκα στον κόσμο που θα μπορούσε να με φτάσει σε γάμο. Τι έχεις πάθει σήμερα? Όχι σήμερα. Στα έχω ξαναπεί. Είσαι όμορφη. Έξυπνη. Υπομονετική. Με απόψη. Δεν θα μπορούσα να κάνω παιδιά με καμία άλλη. Με κολακεύει συνέχεια κι εγώ δεν τα πάω καλά με τα λόγια. Έλα, πάμε να αλλάξουμε. Θα πάνε οι καλεσμένοι πριν από μας. Βγάλε τον ηθικό σου. Εδώ μπροστά μου. Θα τραβήξω βίντεο. Αλκιβιάδη, δεν μ' αρέσουν αυτά. Μπορεί να το χάσει κάποια στιγμή το κινητό. Θα το μεταγράψω στο DVD. Θέλω να έχω για πάντα αυτή τη στιγμή. Είμαι ο άντρας σου και είσαι η γυναίκα μου. Δεν τρέπεσαι? Όχι. Κρατάει ένα όνειρο όσο αντέχει καρδιά να μένει κι ασχορεύει με το σκοτάδι αγκαλιά, να μένει κι ας μη βλέπει ούτε ένα φως απ' τη στεριά. Όσο κρατάει ένα όνειρο όσο αντέχει η καρδιά να μένει κι ας χορεύει με το σκοτάδι αγκαλιά, να μένει κι ας μη βλέπει ούτε ένα φως απ' τη στεριά. Όσο κρατάει ένα